Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Η κόλαση που είχε προαναγγείλει η Νέα Δημοκρατία για τις 26 Ιανουαρίου δεν ήρθε. Δεν ήρθε ούτε στις 26 Μαρτίου και από ό,τι φαίνεται θα έρθει ούτε στις 24 Απριλίου. Βέβαια, η Νέα Δημοκρατία μέσα στην κρίση την οποία έχει πέσει, κρίση βαθιάς ταυτότητας και πολιτικής αφηρεγγιότητας, λειτουργεί με την κρυφή ελπίδα της αυτοεκπληρούμενης προφητείας. Και πρέπει να πούμε ότι από εδώ παρήλασαν ομιλητές της αντιπολίτευσης, οι οποίοι συναγωνίζονται ο ένας τον άλλον σε μια βιομηχανία κινδυνολογίας, που στόχο έχει την υπονόμευση του ηθικού του λαού μας. Βεβαίως, για να γίνουν κάπως πιστευτοί, νομίζουν, δεν αρκούν τα μελανά χρώματα, πρέπει να ζαχαρώσουν λίγο για το παρελθόν τους. Και ακούσαμε διάφορα δώρα πράγματα, μια αναβίωση του success story. Αλλά είναι εγκλωβισμένοι σε μια πραγματικότητα που έχει ανεπιστρεπτή φύγη από τη χώρα μας. Γιατί τώρα γίνεται αυτή η νέα επίθεση αδίσταχτης κινδυνολογίας? Διότι η κυβέρνηση, μέσα από μια δύσκολη διαπραγμάτευση, βρίσκεται σε μια στιγμή που μπορεί να πετύχει μια συμφωνία αποδεκτή για τον ελληνικό λαό, για την ανάταξη της ελληνικής οικονομίας, για την ανασυγκρότηση της ελληνικής κοινωνίας, μια συμφωνία με τους εταίρους, με τους θεσμούς. Και ξέρουν ότι σε αυτή την περίπτωση, γι' αυτό μιλάω για δίσταχτη κοινωνιολογία, θα πάρουν πιστοποιητικό θανάτου, πολιτικού θανάτου, αυτοί οι οποίοι παίξαν με την θανάτωση του ελληνικού λαού μέσα των μνημονίων. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτή η επίθεση γίνεται σε μια περίοδο όπου μεθαύριο έχουμε σύνοδο κορυφής, έχουμε Eurogroup, όπου ο Έλληνας Πρωθυπουργός συναντάται για δεύτερη φορά μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα με την Καγκελάριο, τη Γερμανία Καγκελάριο, όπου υπάρχει ένα διεθνές ενδιαφέρον γύρω από το ελληνικό πρόβλημα, όπου εκφράζεται αυτό το ενδιαφέρον με τις επισκέψεις του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Ρωσία, του Έλληνα Αντιπροέδρου της κυβέρνησης στο Πεκίνο, άλλων στελεχών στο Ιράν, στον αραβικό κόσμο. Δεν είμαστε μόνοι μας και αυτό ενοχλεί, δυστυχώς ενοχλεί και εδώ μέσα. Και πρέπει να πούμε ότι μας προκαλεί μεγάλη λύπη ότι ακούσαμε εδώ διαπρεπή ρήτορα κοινωνιστικό και στέλεχος του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Λοβέρδο, να αντιμετωπίζει ηρωνικά το ενδεχόμενο η χώρα μας, αξιοποιώντας το πλεονέκτημα τη συμμετοχή στην Ευρωζώνη, να ανοίγει και άλλους δρόμους γεωπολιτικής ισχύως και συνεργασίας, όπως είναι η ιστορία της Ρωσίας. Λυπάμαι. Και βεβαίως λυπούμεθα ακόμη περισσότερο, διότι από αυτό εδώ το βήμα η αδίσταχτη κινδυνολογία δεν σταμάτησε ούτε καν μπροστά από την αναβίωση, από τον πειρασμό της αναβίωσης του φαντάσματος της Κύπρου. Και τι ακούσαμε ξανά από τον κύριο Λοβέρδο? Ότι θα έρθει η σειρά των καταθέσεων στην Ελλάδα. Όταν λέγονται αυτά μέσα στη Βουλή, όχι με ελαφρύ τρόπο, αλλά με υπολοιμαίο τρόπο, τι να σκεφτεί κανείς για όσους εμφανίζονται εδώ ως έτοιμοι να θυσιαστούν υπέρ της συνένεσης στη βάση των εθνικών προτεραιοτήτων? Υποκρισία. Δεν είναι ενέργεια πανικού η αξιοποίηση του δημόσιου χρήματος υπέρ του δημοσίου συμφέροντος. Διότι τα χρήματα, τα ταμιακά διαθέσιμα των οργανισμών της Γενικής Κυβέρνησης δεν είναι ιδιωτικά χρήματα κάποιου δήμαρχου. Είναι χρήματα, είναι δημόσιο χρήμα. Είναι διασφαλισμένη η αξιοποίησή του και έχουμε και την ανακοίνωση της Τράπεζας της Ελλάδος που μιλάει για την δυνατότητα άμεσης απόλυψης των χρημάτων αυτών, όπως επίσης και διαχείρισή τους από τις εμπορικές τράπεζες. Ανοίγω μία παρένθεση. Σέβομαι ότι κάποιοι δήμαρχοι μπορεί να πέτυχαν λίγη έστω υψηλά επιτόκια. 5,8 ακούστηκε για έναν δήμαρχο. Αλλά τα επιτόκια αυτά τα πετύχαν από τράπεζες που ανήκουν στον ελληνικό λαό.
Δηλαδή λειτουργούν με βάση χρήμα που έχει δώσει ο ελληνικός λαός. Είναι χρήμα δηλαδή το οποίο δεν τα δίνει ένας ιδιώτης τραπεζίτης. Και θα ήθελα να μάθω τι είδους σχέσεις είναι αυτές που κάποιοι μπορούν και παίρνουν τέτοια πανωτόκια από δημόσιες στην ουσία τράπεζες που δυστυχώς τις ελέγχουν ακόμα ιδιώτες τραπεζίτες. Φτάνω στο θέμα της αντισυνταγματικότητας. Υπόθηκε από τον Υπουργό Εσωτερικών ότι είναι ο ορισμός της πράξης νομοθετικού περιεχομένου, η συζητούμενη πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Δεν θέλω να πω ότι την υπογράφουν διαπρεπείς νομικοί και συνταγματολόγοι ως μέλη της κυβέρνησης. Θα ήθελα όμως να πω ότι την προσυπογράφει και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κύριος Παυλόπουλος. Διερωτήθη ο κύριος Λοβέρδος πώς την προσυπογράφει. Εδώ προκύπτει ένα θέμα συνταγματικής τάξης. Δηλαδή ο κύριος Λοβέρδος αναγνωρίζει το δικαίωμα για οποιοδήποτε θέμα στον πρόεδρο της Δημοκρατίας να μην προσυπογράφει, δηλαδή να μην διαπιστώνει στην ουσία μία πράξη κυβερνητικής ευθύνης. Μου κάνει εντύπωση πως ένας συνταγματολόγος μέσα στον ίστρο της αντιπολιτευτικής του ρητορίας καταφεύγει σε αυτήν την διαστρέβλωση της συνταγματικής τάξης. Η πράξη νομοθετικού περιεχομένου επί των χρόνων της μνημονιακής διακυβέρνησης ήταν ένα εργαλείο παρέκβασης από τη συνταγματική τάξη με στόχο την εκθεμελίωση δικαιωμάτων. Να πέσουν οι συντάξεις, να διαλυθούν οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας, να πέσουν οι μισθοί, να δοθούν τράπεζες με δημόσιο χρήμα ξανά σε ιδιώτες τραπεζίτες. Να. Αυτά που ζήσει ο κόσμος. Ήταν έμβλημα μιας διακυβέρνησης, η πράξη νομοθετικού περιεχομένου, που προσομοίαζε με καθεστώς εκτάκτου ανάγκης. Γι' αυτό ορθώς τις καταγγείλαμε και καταγγέλνουμε μια τέτοια μεθοδολογία. Κύριε Φίλια, σήμερα, σήμερα είναι άλλη η κατάσταση. Έχουμε νοπή λαϊκή εντολή, έχουμε διαπραγμάτευση για την αποκατάσταση λαϊκών συμφερόντων και κατακτήσεων και έχουμε επίσης την ουσία της πράξης του περιεχομένου που είναι να κατοχυρωθούν οι συντάξεις και οι μισθοί. Γι' αυτό λερώνουμε τα χέρια μας, όπως υπόθηκε. Ναι, τα λερώνουμε λοιπόν. Τώρα και εγώ σχηματικά. Όχι για να δώσουμε τράπεζες στους τραπεζίτες που δεν τους ανήκουν, αλλά για να κατοχυρώσουμε τις συντάξεις και τους μισθούς στον ελληνικό λαό. Δυστυχώς, ακούσαμε και συγκεκαλυμμένες απειλές περί ενδεχομένων ποινικών ευθυνών, μια ιστορία εκφοβισμού και νομίζω και ενός υπόρρητου συμψηφισμού. Έτσι το εμφανίζουμε. Και εμείς και εσείς, άντε, όχι, όχι. Όχι γέγονε, δεν γέγονε, θα διερευνηθεί. Και αν προκύψουν για μας ευθύνες, να διερευνηθούν και αυτές. Αλλά επαναλαμβάνω, δεν χαρίζουμε τράπεζες, δεν κόβουμε συντάξεις. Δίνουμε συντάξεις και μισθούς με τις πρωτοβουλίες μας. Τελειώνοντας. Κοιτάξτε, είναι προφανές ότι η κυβέρνηση παλεύει. Παλεύει έχοντας δύο πλεονεκτήματα. Το πρώτο είναι η ανυπόκριτη λαϊκή υποστήριξη, η αναγνώριση των πολιτών ότι είναι η τελευταία ελπίδα, η απαντοχή τους για τα δικαιώματά τους, για μια νέα πορεία της χώρας. Και η δεύτερη, προκύπτει και εκ του πρώτου γεγονότος, είναι ότι δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Δεν είναι αντιπολίτευση αυτό που συμβαίνει εδώ πέρα. Δεν είναι αντιπολίτευση αυτό που συμβαίνει με τα δελτία των 8 τηλεοράσεις. Περνάνε πάνω από τα αυτιά των ανθρώπων. Αυτός ο φόβος και αυτή η τρομοκρατία. Είναι φθηνή δημαγωγία. Και μου κάνει εντύπωση πώς έρχονται εδώ εκπρόσωποι κομμάτων, αρχηγοί κομμάτων και ζητούν συνένεση. Σε ποια βάση συνένεση? Εδώ φάνηκε ότι με διαπιστωμένη τη συμφωνία ανάμεσα σε όλα τα κόμματα να γίνει ψηφοφορία την Παρασκευή της πράξης νομοθετικού περιεχομένου, έτσι φύγανε όλοι και πήγαν στη διάσκεψη των Προέδρων, επανακάμπτουν και κάποιοι, όπως το Ποτάμι, όπως η Νέα Δημοκρατία από ό,τι έμαθα, αρνήθηκαν να γίνει ψηφοφορία για την πράξη νομοθετικού περιεχομένου κύριε την Παρασκευή. Κύριε Φίλιππ, είστε στο διπλάσιο χρόνο, είστε στο 10. Και τελείωσα μέσα. Να πιστεύετε ότι με τέτοιου είδους συμπεριφορές μπορεί να υπάρξουν συνενέσεις? Δεν μπορούν να υπάρξουν και δεν πρέπει να υπάρξουν. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε πολύ. Το λόγο έχει ο αναπληρωτής.